Οι επόμενες μέρες είναι δύσκολες, αλλά ως ΦΕΒΑ πρέπει τουλάχιστον στα αθλητικά να είμαστε ενωμένοι ως μια γροθιά για να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα και να τα επιλύσουμε. Πρέπει να ασκούμε τις κατάλληλες πιέσεις προς την Βρυτανία και τους πανεπιστημιακούς παράγοντες, έτσι ώστε να πετύχουμε αυτό που επιζητούμε, το καλό του φοιτητή. Σημαντικό δε στην πραγμάτωση του πιο πάνω στόχου είναι ο απεκλωβισμός των κομματικών παραδάξεων από τον έλεγχο των κομμάτων τους, που είτε έντονα είτε όχι έντονα επεμβαίνουν με προκλητικό τρόπο στη διαδικασία αποφάσεων στη ΦΕΒΑ. Οι εκπροσώποι των φοιτητών πρέπει να είναι φοιτητές και όχι κομματικά στελέχη. Πρέπει να σπουδάζουν και όχι να σπουδάζουν για να είναι στην παράταξη. Πρέπει να είναι κοντά στο φοιτητή και όχι κοντά στο κόμμα ή οποιαδήποτε ιδεολογία με παροπίδες. Οι εκπροσώποι των φοιτητών πρέπει να σκέπτονται ελεύθερα και αποφασιστικά να βρουν για το καλό του φοιτητή και μόνο. Τα πιο πάνω που αναφέρα, εμείς ως αυτόνομη παράταξη θα διαφυλάσσουμε το σκόρεο οφθαλμού και θα προωθούμε όχι μόνο από την Φοιτητική Ένωση, αλλά και στα πλαίσια των δράσεων μας, με τις ιδεολογίες μας εκδηλώσεις και τη διαφώτιση που κάνουμε συνεχώς. Στόχος μας η αυτονόμηση του φοιτητικού κινήματος και ο πιο υγιές συνδικαλισμός που θα φέρει μαζί του μια πιο υγιή άποψη. Άποψη των νέων που θέλουν το καλό του τόπου τους, άποψη των νέων που θέλουν το καλό τους. Waterloo, Poitiers, and Verajou. Through Roses' War, the 100 years. Through battlefields of blood and tears. From Bosworth Field to Pointe du Hoc, Stalingrad and the Siege of York. The bloody turf of Gallipoli had no effect on the killing spree. Bannockburn to Austerlitz. Of France and the German Blitz, the cruelest of atrocities. Europa's blood is born of these. Η σύμπραξη του εισαγγελισμού για ακόμα μια φορά με το δείπνο έργο του καθολικού ηγέτη. Όταν ο κύριος Δημήτρης Χριστόφιας εγκάλεσε το έργο σε δείπνο, ο κύριος Αναστασιάδης δεν άντεξε και τον κάλεσε στο σπίτι του. Δηλαδή τι θέλουμε να δείξουμε αυτό το πράγμα. Να κάνουμε έναν κατοχικό ηγέτη νόμιμο. Ο Δήμος Τρίστον Δημήτρη Χριστόφια το δεύτερο χρόνο πρέτρικο του 2008. Αυτό ο άντρας είναι ενωθήκηρη. Σε εννοεί άντρας ακολούθησε το Κυπριακό. Γι' αυτό κάνανε με τα πέντε κανένα ανθρώπου από κριτική που έλεγαν τους πατριώτες που τα θέλουμε ψήφι. Να ξαναμείνω στο δίκο ρε. Κατηγορούν τον Δημήτρη Χριστόφια μετά τον άδικο που θα βγουν το 10 κλωμάνι καριό μας στο Μαλί. Και την επόμενη ημέρα υποστηρίζουν οι ίδιοι αυτοί που τον κατηγορούν τα μέτρα τα οποία έδωσε η κυβέρνηση του Δημήτρη Χριστόφια στη Βουλή. Η παράταξη του αγώνα, η οποία στηρίζει την προεδρία της υποθέτει προοδευτική. Η παράταξη του ΑΚΕ του Δημήτρη Χριστόφια. Ο αγώνας με την αέρνηση και πάλι συμψήφισαν την πρωτοβουλία και την προοδευτική, την κατάληψη της Κυπριακής Δημοκρατίας και την μεταξέλιξη της ενωτών των κράτων. Αυτή είναι η που θέλετε. Εμείς, ως αυτή η έπαρξη, έχουμε ξεκάθαρη θέση